Ότι την πρωία της σήμερα τουρκικά αεροσκάφη άνευ προειδοποιήσεως η Βούλος και Ανάνθος προσέβαλαν το σταθμό Ραντά και βομβάρδισαν το στρατόπεδο της Ελβίκ. Εύχομαι ό,τι καλύτερο και για το δίσκο για τα 50 χρόνια, αλλά και γενικά σε ό,τι κάνει. Ό,τι κάνει το με την ψυχή της, διά σώμα, ψυχή, πνεύμα. Μακάρι να ήταν οι μισοί καλλιτέχνες με το ήθος και το πνεύμα της Μαρίας. Δεν πρέπει κανένας στην Κύπρο να ξεχνά το τι έγινε το 1974. Το τι υπάρχει στην Κύπρο, το ότι πρέπει να ξέρουν και τα μωρά και οι πιο μεγάλοι, γιατί μάλλον έχει και πιο μεγάλους που δεν ξέρουν και μάλλον έχει και πιο μεγάλους που ξεχνούν. Η απόφαση ήταν καθαρά δική της. Απλά μας ενημέρωσε, την στηρίξαμε και απόψε θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε το έργο της, το οποίο είναι αποτέλεσμα επίπονης προσπάθειας. Και η δική μας η πλευρά ήταν απλά μια συμπαράσταση και μια στήριξη μέσα στα μέτρα του δυνατοτήτων μας. Εγώ είμαι συγκινημένη για την κόρη μου. Εύχομαι ό,τι καλό στη ζωή της και στο δίσκο που έκαμε τώρα. Πρέπει να είμαστε όλοι περήφανοι για την Μαρία και η πατρίδα μας περήφανη. Έρχεται αυτό το CD εξ αφορμής του μισού αιώνα που συμπληρώνεται φέτος από τη γεγονός της κατοχής, δυστυχώς της εισβολής και της κατοχής της μισής μας πατρίδας. Από εκεί και πέρα αυτή η πρωτοβουλία σε αυτή τον πολυβασανισμένη μας πατρίδα, θεωρώ ότι αυτό το CD με αυτό το μουσικό συναπάντημα θα πρέπει να υπάρχει σε όλα τα σπίτια. Σαν μπράβο και να πούμε στη Μαρία είναι λίγα, γιατί τέτοιες ενέργειες, τέτοια CD είναι αυτά που κρατούν στη μνήμη μας, τόσο εμάς όσο και των παιδιών μας και των γενιών που έρχονται για το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε σαν χώρα. 50 χρόνια φέτος, μισός αιώνας σκλαβιάς και τέτοιες ενέργειες είναι αυτές που θα μας κρατήσουν στη μνήμη μας ότι πρέπει να συνεχίσουμε, πρέπει να παλέψουμε, πρέπει να περάσουμε στα παιδιά μας το μήνυμα ότι τούτη η γη που κρατάνε οι Τούρκοι είναι δικιά μας. Νομίζω η Μαρία πάντα της άρεσε το να τραγουδάει τα πατριωτικά ή τα πιο παραδοσιακά. Πιστεύω ήταν τα τραγούδια που της ταιριάζουν, γιατί και ο τρόπος πάντα που τραγουδά βλέπεις τον πόνο που βγάζει μέσα από κάθε τραγούδι. Πιστεύω είναι πολύ τολμηρή έτσι η απόφαση της Μαρίας στην εποχή που όλοι εμείς οι καλλιτέχνες προσπαθούμε να παρουσιάσουμε κάτι catchy, κάτι που να είναι εύκολο στα αυτιά του κόσμου κτλ. Να πιαστεί με τη θεματολογία και μπράβο της, ανυπομονώ να ακούσω τη δουλειά σήμερα απόψε, τα τραγούδια, είναι εξαιρετική ομάδα από ό,τι ακούσαμε των μουσικών. Και εύχομαι κάθε επιτυχία στη Μαρία μας. Θεωρώ ότι θα δώσουν το ιδανικό αποτέλεσμα για να μπορέσουμε να έχουμε μελλοντικά υλικό, το οποίο θα θεωρείται πολύτιμο. Δηλαδή είναι μια δουλειά που έγινε ξέροντας τη Μαρία Θεοδότου, γιατί την αγαπώ και την εκτιμώ ιδιαίτερα. Θεωρώ ότι έγινε με πολύ αγάπη, αλλά πάνω απ' όλα είναι ένα έργο το οποίο φυλάμε ως παρακαταθήκη για το μέλλον. Stop.
συνειδητά να ασχοληθεί με τα 50 χρόνια που κλείνει φέτος από την εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο. Κυρίως πιστεύω εγώ για να αφήσει έτσι το αποτύπωμα της σε μια πολιτιστική, να το πω, κληρονομιά, γιατί είναι ιστορίες πραγματικές, τις οποίες έκανε τραγούδια, στίχους, τραγούδισε μαζί με τους συνεργάτες της βεβαίως. 50 χρόνια εισβολής, μισός αιώνας, σιωπές, χαρακτηριστικό. Επειδή γνωρίζω πολύ καλά τη Μαρία, νιώθω πολύ έντονα ότι το είχε τρομερή ανάγκη να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο ζήτημα, το οποίο την απασχολεί εδώ και πολλά χρόνια. Έχει τρομερές ευαισθησίες, νιώθω ότι της ταιριάζει απόλυτα, νιώθω ότι η φωνάρα της θα το απογειώσει και είμαι σίγουρη ότι απόψε θα ανατριχιάσουμε. Η δουλειά που έκαμε η Μαρία μαζί με όλη την ομάδα, μαζί με όλους τους υπόλοιπους συντελεστές, είναι ένα εξαιρετικό αφιέρωμα, μια εξαιρετική έρευνα που έγινε για να γίνει αυτή η δουλειά. Τιμά, μνημονεύει, μαθαίνει στους νέους πώς αγαπάμε την πατρίδα, πώς τιμούμε την πατρίδα, πώς κάποιοι άνθρωποι έδωσαν το αίμα τους, έδωσαν την ψυχή τους, έδωσαν το είναι τους για την ελευθερία αυτού του τόπου. Είναι μια νέα μουσική περιουσία, ας μου επιτραπεί ο όρος, για τον πόνο της Κύπρου. Οπότε τα πολλά λόγια είναι αυτό. Είχα μόνο ένα τεράστιο μπράβο και έβγε στη Μαρία τη Θεοδότου και στην υπέροχη παρέα της που έχουν δημιουργήσει αυτό το δίσκο, τους στίχους της Μαρίας της Χατζαυξέντη και τη μουσική του Αντρέα Κατσιάννη. Και εύχομαι να είναι καλό ταξίδι ο δίσκος. Ήταν κάτι που όφιλε να το κάνω. Οι γονικές μου ανατροφές αυτό μου έμαθαν, να μην ξεχνάω την πατρίδα μου και δεν υπήρχε δεύτερη σκέψη ότι θα ήταν άλλος ο πρώτος μου δίσκος. Έχω αγωνία, είμαι πολύ χαρούμενη που ολοκληρώθηκε αυτό το έργο με επιτυχία. Από όσα ακούμε από τον κόσμο. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποια ιστορία. Είναι πολλές πάρα πολύ δυνατές ιστορίες και τα έχω αγαπήσει όλα τα κομμάτια, το κάθε ένα ξεχωριστά. She